Κυριάκος Μητσοτάκης. Κάνουμε μια πολύ ωραία συζήτηση με τον κύριο Καλεγά, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς να είστε καλά. Λοιπόν, θέλετε να ξεκινήσουμε από τις πληρωμές μέσω τραπεζών. Αυτό που ουσιαστικά θα λέγαμε ότι έπεσε σαν βόμβα, ήταν και η πρώτη είδηση που δημοσιεύτηκε μετά τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού στο βήμα της Βουλής. Πράγματι, κυρία Σπυρόλου, εγώ βέβαια πριν πω σε λεπτομέρειες, θα ήθελα να πω πώς επέλεξε ο Πρωθυπουργός για τον προϋπολογισμό του 2025 να αναφερθεί σε μειώσεις οι οποίες δεν αφορούν τον κρατικό προϋπολογισμό του 2025, αλλά τις χρεώσεις 4-5 ανώνυμων τραπεζικών εταιριών, που δεν επιβαρύνουν ούτε ελαφρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, το άλλο που θα ήθελα να πω και να τονίσω είναι ότι από το 2019 εκκρεμεί μια δικαστική απόφαση η οποία ετέθη από φορέα ο οποίος ελέγχει κατά πόσον οι τράπεζες είχαν μονοπωλιακό χαρακτήρα. Το 2019 λοιπόν κατατέθηκε μια αίτηση και φάνηκε ότι οι 4 συστημικές τράπεζες έχουν μια κοινή οικονομική πολιτική στις χρεώσεις. Εκδικάστηκε αυτή η υπόθεση. Και το 2000, μετά από 4 χρόνια παρακαλώ, καθυστέρηση τεράστια, το 2023 καταδικάστηκαν αυτές οι τράπεζες και λένε επαναφέρετε τις χρεώσεις σας εκεί που πρέπει να είναι και για ποιο λόγο δημιουργήσατε μονοπωλιακό χαρακτήρα. Δηλαδή οι τράπεζες ήταν υποχρεωμένες να μειώσουν τις χρεώσεις αλλά και να επαναφέρουν την κατάσταση πριν από πολλά χρόνια. Στα 4-5 χρόνια οι τράπεζες αυτές είχαν από 1,5 δις από αυτές τις χρεώσεις. Δηλαδή συνολικά, αν βάλουμε τα 4 χρόνια που καθυστέρησε η δικαστική απόφαση, είχαμε συνολικά 6 δις αυτές οι τράπεζες. Και έρχονται τώρα και λένε τι, επαναφέρουμε, κάνουμε τις μικρές χρεώσεις και θα δώσουμε και 100.000 για να... 100.000 παρακαλώ, προσέξτε, βγάλανε 6 δις και δίνουν 100.000 να δημιουργήσουν σχολεία και άλλες 100.000 σε έναν άλλον δημόσιο φορέα. Δηλαδή ψίχουλα. Ωστόσο, εντάξει, καλό είναι να δεχθούμε τις μειώσεις σαν ένα θετικό βήμα, έστω και αργά. Πράγματι, μεταξύ των τραπεζών οι διάφορες καταθέσεις που θα γίνουν και μάλιστα πολλές φορές και των ιδίων. Μεταφέρει ένας από την τράπεζα την Α στην τράπεζα Β ποσά του δικού του λογαριασμού και είχαμε χρεώσει. Τώρα δεν θα έχουμε. Αυτό ήταν έτσι κι αλλιώς υπερβολικό. Το λυπηρό βέβαια σε όλη την απόφαση είναι το εξής, το οποίο πρέπει να το δούμε, γιατί όταν λέει σε αυτές τις χρεώσεις, τις μειώσεις, δεν θα υπάγονται τα νομικά πρόσωπα, εννοούμε και μια ομικρόν μια που την έχουν 2 μικροί φουκαράδες συνέτεροι. Σε αυτούς λοιπόν, όταν καταθέτουν τα χρήματα για τη μισθοδοσία, δεν θα έχουμε μειώσεις. Αφορούν μόνο τα φυσικά πρόσωπα και όχι τα νομικά πρόσωπα. Οπότε έχει συγκεκριμένες παραμέτρους αυτό το μέτρο που ανακοινώθηκε. Έχει κάποια παραθυράκια, τα οποία πρέπει να τα γνωρίζουμε. Ναι. Σίγουρα θα γίνουν οι μειώσεις, οι οποίες, εν πάση περιπτώσει, και μεταξύ βάζουν τώρα μέχρι 100 ευρώ όταν θα φορτώνουμε την τράπεζα, τη χρεωστική κάρτα μας. Κανείς δεν βάζει μόνο 100, βάζουν όλοι παραπάνω. Γιατί από εκεί και πέρα να υπάρχουν χρεώσεις. Σας λέω λεπτομέρειες, γιατί λίγο πολύ μέσω ίντερνετ και μέσω των ειδήσεων έχετε πει λίγο πολύ που θα γίνουν οι μειώσεις και που θα γίνουν οι διαφοροποιήσεις των χρεώσεων. Περισσότερο κάνω την κριτική όλων αυτών. Να τονίσω ότι καλοδεχούμενες, αλλά έπρεπε να είχαν γίνει εδώ και πολλά χρόνια, διότι αδίκως οι τράπεζες μας χρεώνουν αυτά τα ποσά, είναι κερδοφόρες, έχουν κάποια δις κέρδη κάθε χρόνο και, εν πάση περιπτώσει, καιρός ήταν να αρχίσουν να κάνουν τις μειώσεις που έπρεπε να κάνουν. Έπρεπε να τα είχαν λάβει αυτά τα μέτρα λίγο νωρίτερα. Λοιπόν, πάμε όμως και στα υπόλοιπα. Να εστιάσουμε στους συνταξιούχους, που εκεί βλέπουμε ότι συγκεκριμένες ομάδες συνταξιούχων θα έχουν δωρεάν φαρμακευτική αγωγή. Σε αυτό λοιπόν το μέτρο θα θέλαμε και τη δική σας εικόνα, τι παρατηρείτε. Έχουμε όμως, δεν είναι ο τομέας σας αποκλειστικά βέβαια, αλλά έχει να κάνει με το οικονομικό. Γιατί οι συνταξιούχοι αντιμετωπίζουν ένα τρομερό πρόβλημα που έχει να κάνει με την τσέπη τους και το οικονομικό. Αυτό το μέτρο θα τους βοηθήσει? Θα τους βοηθήσει βέβαια. Να πούμε ότι ήταν μια δέσμευση αυτή της κυβέρνησης να υπάρξουν αυτές οι ελαφρύνσεις στους μικροσυνταξιούχους. Γιατί εδώ που τα λέμε δεν αφορούν και τους μεγαλοσυνταξιούχους, αλλά τους μικροσυνταξιούχους. Το ευχάριστο είναι ότι όσοι έχουν προσωπική διαφορά πάλι θα δουν από 100 έως 200 ευρώ αύξηση, και αυτό είναι ένα πολύ καλό μέτρο. Διότι στην κοινωνία μας οι μόνοι οι οποίοι δεν μπορούν να επηρεάσουν το μισθό τους και τις αμοιβές τους είναι οι συνταξιούχοι, διότι δεν έχουν τον ιδιώτη ή τον κάποιον άλλον φορέα εργοδότη να πιέσουν. Έχουν το κράτος. Το κράτος ό,τι κάνει θα κάνει μια κοινωνική πολιτική για όλους.
είναι ευπρόσδεκτη, είναι πραγματικά μια καλή κίνηση της κυβέρνησης να δώσει ιδιαίτερη φαρμακευτική μείωση στους συνταξιούχους που τη χρειάζονται. Εδώ που τα λέμε, τα περισσότερα φάρμακα οι συνταξιούχοι τα χρησιμοποιούν και λιγότερο οι νεότεροι. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι μια θετική έκβαση. Και το επίδομα επικινδυνότητας έχουμε από την άλλη, το οποίο διεκδίκησαν οι ένστολοι το προηγούμενο διάστημα, με πορείες στο Σύνταγμα, με διαμαρτυρία στο αρμόδιο Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Ζητούσαν ουσιαστικά να βρεθούν έτσι κάποια μέτρα για τους ίδιους. Τώρα 100 ευρώ σε αυτά τα επαγγέλματα που χρήζονται ως επικίνδυνα. Κοιτάξτε να δείτε, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Τους έδωσε αυτή την οικονομική ελάφρυση, αλλά στα σώματα αυτά δεν επιδιώκαν μόνο αυτό το οικονομικό, αλλά να τα εντάξουν στα βαρέα και ενθυγινά, ώστε να λαμβάνουν και νωρίτερα σύνταξη. Το οποίο δεν το κάνανε, έτσι. Ναι. Τους δώσαν μια μικρή αύξηση, αλλά δεν είναι στα βαρέα ενθυγινά, ώστε να μπορούν να πάρουν. Που είναι εδώ που τα λέμε, έτσι. Ειδικά οι στρατιωτικοί, οι πυροσβέστες και οι αστυνομικοί, όλοι είναι. Αυτό διεκδικούσαν, γι' αυτό και δεν το δεχτήκαν με ιδιαίτερη ικανοποίηση τα σώματα ασφαλείας. Θέλανε δηλαδή το κάτι παραπάνω που δυστυχώς δεν τους το έδωσαν. Θέλανε να έχουν βαρέα γεθυγιά για να βγουν νωρίτερα στη σύνταξη. Αυτό ήταν ο σκοπός τους και όχι τα 50-100 ευρώ που τους δίνουν. Που είναι ψίχουλα και πάλι και αυτά. Κύριε Καλιγά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, ένα σύντομος σχολιασμός για τα όσα ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης.